γεια σας! Είμαι ο Γιάννης. Μαμά, δεν με λένε έτσι μαμάγιας, αλλά παιδιά, δεν πειράζει μαμά. Παιδιά, στο Minecraft δεν έχω βάλει ακόμα όνομα και θα γράψω τώρα. Θα πούμε στη χώρα της αδερφής μου σε ένα λεπτάκι. Καθίστε λίγο να γράψω. Αν μπορείτε να περιμένετε. Βασικά θα περιμένετε έτσι κι αλλιώς. Δεν πρέπει να γράψω. Πού είναι το γραμμάτο. Steve. Πώς θα θέλατε εσείς να με ονομάζουν. Πώς να μου το πείτε. Θα με ονομάζουν... θα με ονομάζουν Johnny X. Μαμά. Έτσι, Johnny. Όχι με εγώ στο τέλος. Johnny X. Έτσι θα ονομάζουμε. Να είμαστε, κοιτάξτε, εδώ, pullover. Είναι πολύ ζεστός. Για ανοίξε λίγο να δω λίγο κάτι. Να δω στα εκεί, παιδιά. Παιδιά, χτες, την προηγούμενη μέρα, χιόνιζε και είχε στρώσει. Παίξαμε με το χιόνι, ωραία και τι καλά, αλλά μετά αρρώστησα γιατί ο μπαμπάς εδώ φίλος μου ρίχνε κάτι τούρτες από χιόνι στα μούτρα μου και έτσι αρρώστησα και εγώ και μπήκε και πάγος μέσα στα παπούτσια μου και πολύ καλά. Και σήμερα χιόνισε λιγάκι, αλλά δεν έστρωσε τελείως, απλά τα μάξια είχα λίγο χιόνι. Και μην νομίζετε ότι μένω κάπου, ξέρω εγώ, που χιονίζει πάρα πολύ, ξέρω εγώ, στο Βόρειο Πόλο ή στον Καναδά ή κάπου αλλού. Μένω στην Ελλάδα. Ελλάδα. Οκ, τώρα βγούμε, θέλετε να μπούμε στη χώρα της αδερφής μου να γράψω. Βασικά, κάτσε να δω. Εγώ λέω να πούμε σε αυτή. Εδώ. Ναι. Τι σπάσα. Πού είσαι, να το σπίτι. Και πριν προσπαθούσα να κάνω βίντεο, αλλά μας σταματούσε στη μέση και δεν μπορούσα. Το βίντεο. Με κόλλησε και εφαρμογή η άλλη μετά που έκανα βίντεο, είναι χαρά. Αλλά αυτή δεν κολλάει. Ανεβαίνει ο ίδιος. Θα κάνω ένα... θα φτιάξω... Τι να φτιάξω... θα σας φτιάξω ένα ωραίο ηλεκτρονικό που θα φτιάξω ένα πατώμα που ανοιγοκλίνει. Δηλαδή θέλω να πάρω λίγο τα υλικά. Ναι. Αυτό. Όχι, ότι είναι βρέξει όλα. Τίποτα χειρότερο. Οκ. Εύκολα, δεν είναι κάτι εύκολα. Το κάνω αυτό. Θα είναι τα σημεία. Μετά να δω αυτό το πράγμα μετά θα πρέπει να κάνω όλο αυτό έτσι
Μετά πηγαίνω έτσι. Έτσι. Αλλά μετά ασχολήθηκα μεταξύ του και δεν θα πάω έτσι. Πάω κάτω, καταλάβατε γι' αυτό. Κοιτάξτε, εδώ το λάθος. Είδατε, όλο λάθος. Okay. Κοιτάξτε εδώ το υπάρχει από κάνει εγώ. Θα δω εδώ τώρα. Και κοιτάξτε. Και το βρω. Άλλο κάτι. Δεν θα το μιλήσουμε. Ούτε το τελειώσει. Okay. Okay. Αυτή είναι η τελική κόψη. Κοιτάξτε κι άλλο. Πείτε ότι εδώ πέρα εξηγάνε ζόμπι. Και εγώ τρέχω ζόμπι. Και εγώ τρέχω ζόμπι. Και έτσι ξεκινέτρεσα, πηγαίνω στην τρύπα, σαν αυτό, έχει φύγει. Εκεί άμεγα. Κοίτα. Κοίτα. Θα κάνω μαγεία. Έτσι. Κοίτα. Σας τι κάνει. Μαγεία κάνει. Ένα λεπτό. Κοιτάξτε. Ήταν και με πήγαμε εδώ. Και δεν έχω πάει το ίδιο. Και έκανε βλακίες. Μετά πέσαμε μέσα, μείνω κατά αυτό το μεσλό και γύρισα εδώ τα τούμπια. Και έτσι τα ζώπη κάθονται εδώ πέρα και παρακολούνται πώς έγινε αυτό. Μαμά.
Οκ. Τώρα, λοιπόν παιδιά, πρέπει να κλείσω το βίντεο. Αλλά τώρα θα Γεια! Θα κλείσω το βίντεο. Το επόμενο επεισόδιο θα το κάνω σε λίγο. Τίποτε άλλο δεν ξέρω. Δεν τα κανονίζω εγώ. Δεν ξέρω καθόλου.